Το πρωτοχρονιάτικο παραμύθι στον 984. Το φετινό πρωτοχρονιάτικο παραμύθι στον 984 είναι η αξία των ανθρώπων του Χόρχε Μπουκάη. Ο Χόρχε Μπουκάη είναι γιατρός, ψυχοθεραπευτής της σχολής Γκεστάλτ και συγγραφέας γεννημένος στην Αργεντινή. Παραμύθι, παραμύθι, το κουκί και το ρεβίθι. Δώσ' του κλώτσο να γυρίσει, παραμύθι να αρχινήσει. Σε ένα μακρινό χωριό, κάπου στην Ανατολή, ζούσε ο πιο σπουδαίος ιερωμένος εκείνων των καιρών. Ένας άνθρωπος με μεγάλο κύρος και επιρροή, που παρέμενε απλός και διέθετε απίστευτη σοφία και σπάνια ευαισθησία. Μια μέρα, προπαραμονή πρωτοχρονιάς, να, σαν και σήμερα, φτάνει για αυτόν στο μοναστήρι, την ώρα που χτυπούσαν οι καμπάνες, μια πρόσκληση να πάει να δειπνίσει στο σπίτι του πλουσιότερου ανθρώπου της περιοχής. Να αλλάξουν, βρε αδερφέ, το χρόνο και να υποδεχτούν το νέο μαζί. Μαζί τους και μια μεγάλη συντροφιά επισήμων, των κεφαλών, ας πούμε, της περιοχής. Ο μοναχός, που δεν βγαίνει σχεδόν ποτέ από το κελί του, αποφασίζει ότι δεν μπορεί να φερθεί αγενός και αποδέχεται την πρόσκληση. Την ημέρα που είχε οριστεί για το δείπνο, παραμονή πρωτοχρονιάς, 2 ώρες πριν να αλλάξει ο χρόνος, παρόλη την πτώση θερμοκρασίας και το κρύο που πάγωνε τα πάντα, και ενώ πλησίαζε μια πρωτοφανή χιονοθύελλα που θα προμήνει ότι θα ακολουθούσε βαρύς καιρός, αποφασίζει να πάει με την άμαξά του στο μέγαρο του πλουσίου. Πεντακόσια μέτρα πριν φτάσει, ένας κεραυνός τρομάζει το άλογο του και η αστραπή το κάνει να σηκωθεί στα πίσω πόδια, ρίχνοντας την άμαξα σε ένα χαντάκι μαζί με τον ιερωμένο. Ο άνθρωπος σηκώνεται όπως μπορεί και προσπαθεί να ηρεμήσει το ζώο, χαϊδεύοντάς του το λαιμό και μιλώντας του απαλά στα αυτή. Μετά κοιτάζεται. Έχει λερωθεί από την κορφή ως τα νύχια. Λάσπη, βούρκος και σάπια φύλλα έχουν κολλήσει στα ρούχα, στα χέρια του, και βρωμάει ολόκληρος. Καθώς βρίσκεται πολύ πιο κοντά στον προορισμό του από το μοναστήρι του, αποφασίζει να πάει εκεί και να ζητήσει να του δώσουν κάτι να αλλάξει. Χτυπάει την πόρτα του μεγάρου, ανοίγει ένας κομψός υπηρέτης και μόλις τον βλέπει σε αυτό το χάλι, του βάζει τις φωνές. Τι κάνεις εδώ, άθλιε ζητιάνε? Πώς τολμάς να χτυπάς αυτή την πόρτα? Ήρθα για το δείπνο, παραμονή πρωτοχρονιάς, να αλλάξουμε όλοι μαζί το χρόνο, απαντάει ο ιερωμένος. Τροπή σου! Αποφάλεια θα έχει αύριο το πρωί, αν μείνει τίποτα που αμφιβάλλω, και μπορείς να τα ζητήσεις από την πόρτα υπηρεσίας. Κατάλαβες? Εσείς δεν με καταλάβατε, προσπαθεί να εξηγήσει ο επισκέπτης. Εγώ δεν έχω έρθει για τα αποφάγια. Αστειεύεται τώρα ο υπηρέτης. Φαντάζομαι ότι θα θέλεις να καθίσεις στο τραπέζι των επισήμων. Μήπως να είσαι και ο κεντρικός φιλοξενούμενος το βράδυ που έρχεται ο νέος χρόνος? Να, ξέρετε... Δεν προλαβαίνει να τελειώσει τη φράση του, εμφανίζεται ο αφέντης του σπιτιού και ρωτάει τον υπηρέτη του τι συμβαίνει. Μα τι συμβαίνει εδώ? Τι συμβαίνει εδώ? Τι είναι αυτή η φασαρία παραμονή πρωτοχρονιάς? Μα ποιος θέλει με τις φωνές του να γρουσουζέψει αυτή τη βραδιά? Τίποτα σοβαρό, κύριε. Απλώς αυτός ο ζητιάνος θέλει να του δώσουμε τα αποφάγια πριν σερβίρουμε το φαγητό. Του είπα να φύγει, αλλά επιμένει στο αίτημά του. Να φύγει αμέσως. Να φύγει αμέσως. Κοίτα πως έκανε την είσοδο. Φρίκι, φρίκι. Αμέσως τώρα.
Κάλεσε τη φρουρά και αν δεν φύγει, λύστε τα σκυλιά. Με σπρωξιές, με κλωτσιές, πετάνε τον καημένο τον ιερωμένο στο δρόμο. Απειλώντας τον με καμιά δεκαριά σκυλιά που γαυγίζουν, δείχνοντας τα κοφτερά τους δόντια. Όπως ο άνθρωπος ανεβαίνει στο κάρο και γυρίζει το μοναστήρι. Στο χώρο του πια, αφού πλένεται, αφού λούζεται, πηγαίνει στην ντουλάπα του και βγάζει ένα πολυτελή μανδύα με χρυσά και ασημένια στολίδια. Ένα μανδύα που του είχε χαρίσει ακριβώς πριν ένα χρόνο ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, από το οποίο μόλις τον είχαν διώξει. Έτσι ντυμένος, ανεβαίνει ξανά στο κάρο και αυτή τη φορά φτάνει χωρίς απρόοπτα στον προορισμό του με καλπασμό αλόγων. Ξαναχτυπάει την πόρτα και του ανοίγει ο ίδιος υπηρέτης. Αυτή τη φορά τον περνάει μέσα με μια βαθιά υπόκλιση. Πλησιάζει και ο ιδιοκτήτης του σπιτιού και τον χαιρετάει με κλίση του κεφαλιού. Εξοχότατε, μόλις σκεφτόμουν ότι δεν θα ερχόσαστε τελικά. Μπορούμε να περάσουμε? Οι άλλοι μας περιμένουν. Φυσικά, λέει ο νεοφερμένος. Στη θέα του σηκώνονται όλοι όρθιοι και δεν ξανακάθονται ώσπου ο άνδρας με τον επιβλητικό μανδύα να καταλάβει τη θέση εκ δεξιών του οικοδεσπότη. Σερβίρουν το πρώτο πιάτο. Είναι ένα βραστό σεζωμό που φαίνεται πολύ νόστιμο με την πρώτη ματιά. Ξαφνικά γίνεται μια παύση και όλα τα βλέμματα πέφτουν στον ιερωμένο, ο οποίος αντί να πει μια προσευχή ή να αρχίσει να τρώει όπως περιμένουν όλοι, απλώνει το χέρι κάτω από το τραπέζι και, κρατώντας την άκρη του πολυτελούς μανδύα του, αρχίζει να τον βουτάει στο ζωμό. Ενώ όλοι τον κοιτάνε σιωπηλοί και ανήσυχοι, ο ιερωμένος μιλάει στο μανδύα του και του λέει: «Δοκίμασε το φαγητό, καλό μου. Κοίτα τι ωραίο βραστό. Κοίτα αυτή την πατατούλα και το κρεατάκι. Φάε, αγάπη μου». Ο ιδιοκτήτης του σπιτιού, αφού κοιτάζει ένα γύρο, μη ξέροντας πώς να αντιδράσει στη συμπεριφορά του καλεσμένου του, παίρνει το θάρρος να ρωτήσει: «Συμβαίνει κάτι, εξοχότατε?» «Αν συμβαίνει», λέει ο ιερωμένος, «όχι, τίποτα δεν συμβαίνει. Αυτό το φαγητό όμως δεν ήταν για μένα. Είναι ολοφάνερο ότι ο καλεσμένος ήταν ο μανδύας μου. Όταν ήρθα χωρίς αυτόν πριν από λίγο, με έδιωξαν με τις κλωτσιές». Είναι τελικά η ζωή κάποιων ανθρώπων πιο πολύτιμη από κάποιον άλλον? Κάποιοι αξίζουν περισσότερο από κάποιους άλλους? Δυστυχώς, πολλοί είναι εκείνοι που εστιάζουν στην επιφάνεια, στο εξωτερικό περίβλημα και χάνουν την ουσία. Ποια είναι αυτή? Ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν αξία. Πίσω από τα ρούχα τους, τους τίτλους, την καταγωγή, κρύβονται ψυχές. Χρόνια πολλά. Ευτυχισμένο το 2023. Με αγάπη, ειρήνη και αλληλεγγύη. Από όλους προς όλους, για όλους. Χρόνια πολλά από τον 984. Στο πρωτοχρονιάτικο παραμύθι δάνεισαν τη φωνή τους για τον 984 υπηρέτης Γιώργος Ψαρουλάκης, ιερωμένος Νίκος Αγγελίνος, κύριος αφέντης Γιάννης Χελιώτης. Τελική μίξη, μοντάζ ήχου, Παντελής Μπότσης.